Τάκη θα είμαι σίγουρα. Πάντως δήμαρχος δεν είστε σίγουρος. Ο κόδος είναι. Έτσι, έτσι. Μπράβο, μπράβο. Για να πάμε και λίγο προς τα πάνω. Για ελάτε, για ελάτε. Ελάτε. Θέλω όμορφες φατσούλες να παίρνω. Έλα εδώ κοπέλα μου. Θέλω φατσούλες. Σήμερα οι απόκριες στα καρναβάλια γίνονται πιο πολύ για τα μωρά. Θέλω να παίρνω όμορφες φατσούλες. Πάμε, πάμε, πάρε τα μωρά, πάρε. Καλώς. Περνάτε καλά. Σ' αρέσει εδώ πέρα που είστε? Ευχαριστούμε πολύ. Έφυγε περούκα, βρε! Ρε, με έφυγε περούκα, Σάβα! Με έφυγε περούκα, ρε! Πώς είμαι καλύτερος, με περούκα ή χωρίς καπέλα με έφυγε τώρα, τι θα κάνουμε? Έλα! Δες ένα μικρό. Πάρε, πάρε! Δες ένα μικρούλι. Μέρη, Μέρη, πάρε λίγο συνεντεύξη να πάω να βάλω το καπέλο μου! Είσαι ντυμένη. Έλα αυτό, έλα αυτό. Ντρέπετε, ντρέπετε. Πάμε στο ζώρο. Έλα εδώ εσύ. Είσαι ζώρο, ντυμένη. Πώς περνάς? Κυνηγάς τους κακούς. Μπράβο. Εσύ είσαι ντυμένος. Πώς? Ποιος είσαι ντυμένος, εσύ ο μπλε? Περνάς καλά? Εδώ έχεις παρέα? Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε, πάμε και στα άλλα παιδάκια. Καρναβάλι 2006! Εσύ τι είσαι ντυμένη, γλυκιά μου? Πώς? Αμάν, η πριγκίπισσα Σύση. Σου αρέσουν τα φτερά μου? Εγώ είμαι νεραϊδούλα. Περνάς καλά εδώ εσύ σήμερα? Ευχαριστούμε πολύ. Για πάμε αλλού, για πάμε. Αμάν. Για έλα εσύ εδώ, γλυκιά μου. Εσύ τι είσαι ντυμένη? Αλλά τι ωραία μαλλιά είναι αυτά που έχεις. Είσαι μπαλαρίνα, χορεύει? Χορεύει? Ναι. Για κάνε μια στροφή να σε δούμε. Πανέμορφη είσαι. Για έλα εσύ εδώ. Εσύ τι είσαι ντυμένος? Έτσι, φατσούλες θέλω, φατσούλες! Κοίτα μια πατσούλα γλυκιά εδώ. Κοίτα μια πατσούλα γλυκιά. Περνάς καλά? Πω, παιχταράς αυτός! Πώς σε λένε? Τι ωραίος! Πώς σε λένε? Δεν μιλάει. Αμάν! Τα πήρες όλα τα μωρά, δεν θέλω κανένα μωρό να είναι... Όλα θα τα πάρουμε. Έτσι, έτσι. Εσύ Έτσι. τι είσαι ντυμένος? Έλα και το μωρό, εδώ, Σάβα! Πώς σε λένε? Τι είσαι ντυμένος εσύ? Πώς? Power Rangers. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Όπως, ναι, έλα Μέρη! Άλλη κι άλλο ωραίο καρναβαλάκι. Πάρε το μωρό, το ζωρό, πάρτα! Φτιάντε ρε, πώς είστε? Έλα εδώ, έλα. Πώς είπες? Και φτιάντε ρε, πώς είστε? Είστε καλά? Είμαστε καλά, εσείς τι χαλέ. Τρώμαξα να σε γνωρίσω, Μαρή. Εδώ δεν με γνώρισε η άλλη να την γνωρίσει εσύ. Λοιπόν, με έφυγε περούκα, Μέρη. Έβρε Μιχάλη με αυτή Τι την να κάνουμε? περούκα σου. 15.000 κόσμος είναι. Μιχάλη, Έλα. να μην πάρουμε μόνο μικρά μωρά, να πάρουμε και μεγάλα. Μέρη, το καρναβάλι πιο πολύ το χαίρονται τα μωρά. Αυτό είναι, ότι χαίρονται τα μωρά. Με έφυγε η περούκα, βρε. Πάει η περούκα. Λοιπόν, πάμε λίγο, πάμε. Ξεκίνησε παρέλαση. Έλα. Ρε Μέρη, λες τι θα κάνουμε. Λοιπόν, πράγματι ξεκίνησαν κάτω, πολύ κάτω. Βλέπω το καρνάβαλο, κάνει την έναρξη. Χαμός, 15.000 κόσμο. Πω, Μιχάλη, πλησιάζουν, τους βλέπεις. Είναι Πω. υπέροχοι. Πόσους καρναβαλιστές είπε ότι θα έχει ο Δήμαρχος? Πολλούς. Πάντως, πραγματικά ξεπερνάει τους 15.000 κόσμο εδώ στην Κατερίνη, έτσι. Ναι, είναι φανταστικά, Μιχάλη. Όλοι διασκεδάζουν εδώ τα μικρά μωράκια. Κοίτα, όλα είναι ντυμένα. Γίνεται ένας πανικός. Αμάτα Τι πανικός, αφού με έφυγε περούκα τώρα, τι δεν γίνεται πανικός. Σιγά. Έλα, πάρε Μέρη, πάρε. Τώρα τους μεγάλους θέλω, τους μεγάλους. Έλα να πάρουμε και Έλα. μεγάλους ανθρώπους. Ρώτα τον κόσμο από πού είναι. Τι κάνετε, καλά είστε? Από πού είστε εσύ? Τι σας λέει, τι θα γίνει σήμερα εδώ πέρα? Γίνεται ένας πανικός.
Απλώς έβαλα την περούκα, ήρθε η Εύη, με έβαλε την περούκα. Τι είπα, τι λέει, κούκλος. Καλά δεν σου αρέσω. Πρώτα με τα κοντά τα μαλλιά, τώρα σου αρέσω. Όχι, εμένα μου αρέσει κοκκινομάλης. Αχ, τώρα θα με κάνει να πάω στο κομμωτήριο. Τι να κάνω τώρα, θα πάω στο κομμωτήριο. Πώς με προτιμάτε, με κοντά μαλλιά ή έτσι κοκκινό? Όχι έτσι, έτσι σε κόκκινο. Αχ, τι ωραία, μ' αρέσει έτσι. Θα βάψω τα μαλλιά κόκκινα, τελείωσε. Μέρη, εδώ, πού θα πάμε, πάμε εδώ, στον κόσμο. Ο κόσμος κάθισε και κάτω κιόλας, Αργήσανε λίγο, πολύ λίγο αργήσανε. Κουραστήκαμε. Περιμένουμε αρκετή ώρα. Πάντως έχει πολύ κόσμο. Έχει πολύ κόσμο και θέλουμε να τη χαρούμε αυτή τη μέρα. Ότι να τη χαρούμε, Εσύ τι είσαι τιμένος? Batman. Batman. Και τι κάνει ο Batman? Χτυπάει τους κακούς. Πω, χτυπάει τους κακούς. Μια αλλά εδώ είμαστε μόνο καλοί. Έλα Μέρη. Μιχάλη. Τι βλέπω? Χορευτές βλέπω κάτω. Πολύ χορευτές. Πλησιάζουν. Μιχάλη, θα χορέψεις? Θα χορέψω. χορέψεις. Θα χορέψω μαζί με όλους τους καρναβαλιστές. Θα το πω. Καρναβαλιστές. Επιτέλους, μπράβο. Το έκτο καρναβάλι εδώ στην Κατερίνη. Να πούμε ότι το ξεκίνησε ο Δήμος μαζί με την Ερμή τηλεόραση. 5-6 άρματα είχαμε περίπου την πρώτη χρονιά. Θυμάσαι? Θυμάμαι, Μιχάλη. Ο Δήμος Κατερίνης έχει καταβάλει μεγάλες προσπάθειες για να έχει επιτυχία το φετινό καρναβάλι, όπως και κάθε χρονιά βέβαια που έχει επιτυχία το καρναβάλι. Συγχαρητήρια να πούμε σε όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι καταβάλαν τεράστια προσπάθεια έτσι ώστε να πραγματοποιηθεί με μεγάλη επιτυχία, έτσι. Βέβαια. Πιστεύω πως θα γίνει χαμός. Τι χαμός, δεν χωράει άλλο. Φούλαξε η Κατερίνη. Πάει, τελείωσε. Τώρα θα ανεβούμε και στα άρματα, θα μιλήσουμε με όλους τους καρναβαλιστές, θα περάσουμε καλά. Έλα Μέρη. Θα ανέβει και στα άρματα επάνω. Μα άμα δεν ανεβούμε στα άρματα δεν κάνουμε τίποτα. Άντε να σε δω. Να πούμε, ελάτε, προλαβαίνετε εδώ στην Κατερίνη. Γίνεται ο χαμός. Ελάτε από Ηματία, Πέλα, Θεσσαλονίκη, Κιλκής, Σέρες. Θα περάσουμε καταπληκτικά. Ο Δήμος Κατερίνης έχει και το βράδυ. Μιχάλη. Βράχνιασα. Ορίστε. Τραβάει. Και τα μωρά, εμείς τραβάμε και τα μωρά. Πώς θα γίνει. Μιχάλη, αυτό το καρναβαλάκι συνέχεια μας κοιτάει, γελάει. Είναι popstar. Popstar. Τι τραγουδάει η Popstar. Δεν ξέρω. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Θα μας πεις ένα τραγουδάκι. Όχι, εντάξει, άλλη φορά. Αφού σε είδε και τρόμαξε το μωρό με την περούκα. Τρόμαξες. Βέβαια. Άντε βρε. Εσύ όλο με σαμποτάρεις. Με σαμποτάρεις. Μια κούκλο με λες. Με λέει κούκλος είναι και μετά κάνει. Έτσι Καλά. Καλά. Λοιπόν, καρναβάλι 2006 εδώ στην Κατερίνη. Περνάμε καταπληκτικά. Προλαβαίνετε να έρθετε. Βράχνιασα. Έλα Μέρη, πάμε πάνω. Τώρα από εκεί. Έλα. Όχι πλάτη, δεν θέλω πλάτη. Μιχάλη, θα πέσω. Δεν πέφτεις εσύ με τίποτα. Θα βάλεις αυτερά σου και θα πετάξεις. Τι βλέπουμε? Έλα. Πλησιάζουν, Μιχάλη. Για μας το λέει, για μας. Πάμε Μέρη χορεύοντας κάτω. Μιχάλη, δεν μπορώ εγώ να χορεύω. Γιατί? Βάλε το μικρόφωνο να σ' ακούει, τώρα είμαστε στον αέρα. Δεν λέμε τίποτα μυστικά. Τα λέμε όλα στον αέρα. Το Σάββατο στρουφάκι μας, κοίτα τι έγινε. Τι γλυκό στρουφάκι. Στρουφάκι είμαστε καλά. Φεύγουμε προς τα κάτω να... Από βράχνιασα. Παιδιά, δεν σας κάνω πλάκα, παρουσίασα πολλά καρναβάλια, αλλά το αυτό που γίνεται σήμερα εδώ στην Κατερίνη έχει ξεπεράσει το όριο. Ένας πανικός. Πανικός στο Μίγλι. Να πούμε ότι είμαστε σε συνεργασία μαζί με τη Δίον τηλεόραση, έτσι. Ναι, βεβαίως. Να μην το ξεχνάμε. Δίον και Ερμής τηλεόραση μαζί. Είναι τα δύο κανάλια φυσικά και τα άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Να μην τα δικούμε εφημερίδες και ραδιόφωνα. Τα οποία Όλοι καταβάλουν τις προσπάθειές τους. συνεισφέρουν έτσι ώστε να πραγματοποιηθεί με επιτυχία αυτή η υπέροχη καταπληκτική εκδήλωση. Άντε, έρχονται χορευτές, έρχονται. Μιχάλη, τι σου μοιάζουν αυτοί, κλόουν είναι. Μάλλον κλόουν πρέπει να είναι. Κλόουν. Και φοβάμαι με πιάσει κανένας κλόουν και με ρίξει κάτω.
Άρχισαν. Οι από κάτω έχουν δει το τι γίνεται. Περνάνε και τα άρματα και κάτι να ρωτήσουμε τον κόσμο. Θα μαζευτούν τώρα, θα γίνω μεγάλους χαβαλές. Παραμείνετε στην Ερμής τηλεόραση και στη Δίον τηλεόραση. Θα δείτε τι θα δείξει σήμερα η Κατερίνη. Πόπο Μιχάλη, ένας Εσύ τη πανικός. διαφορά τη βλέπεις από πέρυσι. Βέβαια, Υπάρχει μεγάλη διαφορά. βέβαια. Είναι, καταρχήν, ο Δήμος Κατερίνης προσπαθεί και κάθε χρόνο είναι και καλύτερο το καρναβάλι μας. Κάθε Μπράβο, χρόνο, συγχαρητήρια, κάθε συγχαρητήρια. Για χρόνο. ώρα. Η συμμετοχή του κόσμου, Μιχάλη, ο κόσμος είναι πάρα πολύ συμμετοχημένος. Πολύ. Πάρα πολύ, ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι ήδη ξεκίνησαν τα άρματα από κάτω. Εμείς είμαστε λίγο πιο πάνω στην αφετηρία. Θα δείτε το τι θα γίνει τώρα σε λίγο. Είπαμε, Βραζιλιάνες δεν έχουμε τίποτα. Αλλά δεν έχει να ζηλέψει τίποτα το καρναβάλι της Κατερίνης. Κάτι κάνω. Έλα. Έλα να κάτσω. Λοιπόν, εσύ γιατί δεν τύχηκες Βραζιλιάνα μιας που δεν έχουμε Βραζιλιάνα. Να σου πω κάτι. Δεν είχα ξυρίσει τα πόδια μου. Έλα βρε Μιχάλη. Δεν μου λες πώς μπορούσαμε να κάνουμε αποτρίχωση. Αυτό είναι το θέμα. Βέβαια, δεν μπορούσαμε να κάνουμε Εγώ μια την Βραζιλιάνα δεν έχεις ξαναδεί. όχι, βρε, Εσύ δεν θα με είσαι κοιτούσε στο κανένας. μικρό. Εσύ Εγώ είσαι ήθελα στο να ντυθώ τσολιάς, αλλά να φορέσω ένα καλτσόν δικτυωτό με ψηλό τακούνι. Καλά, βρε τσολιά σε δικτυωτό καλτσόν γίνεται. Γιατί? Πώς θα περπατούσες με ψηλό τακούνι, για πες. Γιατί οι τσολιάδες δεν περπατάνε ψηλό τακούνι. Εσείς πώς περπατάτε. Για σήκω να σε δω τι φοράς. Να, τακούνι. Ψηλό τακούνι. Τακούνι. Ξέρεις ένα τραγούδι που λέει πυργάκι, βλέπω να κρατάς μπαστούνι, πάει το ψηλό τακούνι. Πω, έρχονται. Θα γίνει ο πανικός, παιδιά. Ελάτε, προλαβαίνετε. Όσοι δεν είστε εδώ στην Κατερίνη, προλαβαίνετε το έκτο καρναβάλι εδώ στην Κατερίνη. Αχ, ανάσα. Από μέσα έσκασα όμως. Να πούμε ότι Το καπέλο σου που είναι ρε Μιχάλη. το έδωσα τώρα, δεν γίνεται να κρατήσω άλλο. Δεν μου λες τι είμαι ντυμένος εγώ. Εσύ είσαι Captain Hook. Ναι, ο Χουκ τι έκανε. Καλέ πειρατής ήταν ο Captain Hook. Α, Κακός. λεφτά είχε. Κακός. Βέβαια. Να πούμε κακό. Έτησε ο Ερμίδης, έτσι. Ο διοκτήτης του καναλιού μας. Ο κύριος Ερμίδης. Ναι, αλλά εσύ ντύθηκες στην Εράιδα. Εγώ ντύθηκα καλή νεραϊδούλα. Εσύ μια που είσαι καλή νεραϊδούλα, μπορείς να με κάνεις καλό. Εσύ καλός δεν γίνεται με τίποτα να γίνει. Όπο, γι' αυτό τα μωρά με φοβήθηκαν εκεί πέρα. Βέβαια με τέτοια περούκα σου λέω πώς να Για πάμε. Έλα. Μπράβο. μπορείς να το κάνεις αυτό. Ποιο αυτό. Αυτό, για Εγώ δεν κάτω. μπορώ να το κάνω. Για κάτω σε αυτό. Σάβα, Αυτό. δεν μπορεί να το... Αυτό. Κράτα. Πρόσεχε μη σπάσει κανένα κεφάλι. Είσαι απίστευτος Μιχάλη. Κάτω. Α, είδες. Από πού εσείς πάμε όλοι μαζί. Πού είμαστε. Αμέτερο γυμνάσιο. Δεύτερο γυμνάσιο. Περιμένετε. Πάμε, περιμένετε εδώ. Πάμε, όλοι μαζί. Έλα, πάμε. Λοιπόν, περνάμε καλά. Τέλεια. Μην βλέπετε, περιμένετε. Μας βλέπει πολύ κόσμος. Να τους καλέσουμε να έρθουν εδώ. Βεβαίως. Είναι το καλύτερο καρναβάλι της Ελλάδας. Τι κάνει ο άλλος ρε, ρίχνει χιόνι. Πάλι πανικός γίνεται. Πανικός. Πανικός. Καθίστε να τους συναντήσουμε. Πάμε όλοι μαζί δεύτερο. Δεύτερο. Χάλια. Και εμένα. Χάλια. Αμάν Μιχάλη, δες τι πλησιάζει. Δεν μου κάνει αυτή, βρε. Όπο, κι άλλα εδώ τι είμαστε. Τι είσαι εσύ ντυμένος. Νίντζα. Νίτσα. Ξέρεις καράτε. Πρόσεξε, ναι. Χτυπήσει Για κάνε μια Μιχάλη. κίνηση έτσι. Κάνε μια κίνηση έτσι. Μιχάλη, θα φας και ξύλο σήμερα.
Από πού είμαστε εμείς? Από Μόντι, κλαμπ Μόντι. Κλαμπ Μόντι. Τι είστε τιμένοι εσείς εδώ? Όχι, θα έλεγα πολλά πράγματα. Θα βρω, σαν δεν βρω. Έλα να δεις εδώ. Έλα, Μέρη. Έλα ένα τυγράκι να δεις. Το κλαμπ Μόντι. Μόντι, ναι. Μόντι. Μπράβο και τα καταστήματα. Τουριστικές ενδυμασίες έχουν, έτσι. Μπράβο τα καταστήματα. Συνεισφέρουν όλοι εδώ πέρα στην Κατερίνη για να πραγματοποιηθεί με επιτυχία. Τι είσαι εσύ αυτό? Εγώ είμαι Ταύρος. Ταύρος. Δεν πιστεύω να είσαι μουλοχμένος. Όχι, αγόρι μου, που βλέπω κόκκινο ορμάω. Ωραία πράγματα. Ισπανιόλα είναι η κόρη σου. Ανέλα είναι η κόρη. Και καταπληκτική, ωραία. Και κάποια νύχτα ήρθε ο άλλος. Είχε του πεκαταχτητή κόψει τη χωριά. Θα δω μη σε πατήσουνε. Κατερίνη, Καρναβάλι 2006. 2006. Περιμένετε. Έλα Σάβα. Είναι ο Καρνάβαλος. Ναι, ο Καρνάβαλος. Τώρα λίγο μπροστά να πάμε λίγο στα παιδιά. Τι κάνετε? Εδώ είναι ένα φοβερό. Σπαθί που είναι? Γιατί το ξέχασες? Μπράβο, Καρνάβαλος. Για να πάω λίγο. Δεν ψάχνω, έλα. Πού πας, Μιχάλη? Περίμενε εκεί εσύ, θα σε πω εγώ. Περίμενε. Πρόσεχε μην πέσεις. Ρε, άμα πέσω δεν πειράζει. Θα γλιτώσουν πολύ. Τι είσαι τιμένη εσύ? Σύξτη. Μπράβο εσείς. Τρελός γορίλας. Όχι, έφυγα. Είχαμε τα τρελά κοντόπουλα, τα τρελά μοσχάρια και τον τρελό γορίλα. Αυτή την όμορφη βραδιά και σαν δυο ξένια στα παιδιά να φύγουμε για αλλού. Τώρα θα το σταματάμε όλους. Να έρθεις και με πιλότο την καρδιά να Τέλεια. βγάλω στη αμμουδιά κάποιου Εδώ. πίσω για αλλού. Τέταρτο γυμνάσιο, Θα μπράβο, γίνω μπράβο. βραζιλιάνα με το σοβρέρος μου. Έτσι. Θα σε ο καβαλέρος μου κι όταν αρχίσει ο Όλοι έρωτας εδώ μου πέρα, για ναι. σένα κλόουν. θα αρχίσουν οι Κλόουν. μωράκες Κλόουν, να ψέματα. δείνουνε. Μόνο. Θα Τι ψέματα πεις? Διάφορα. πώς να γίνουνε θα λες. Αυτό Δεν ξέρεις. Καλά, τι έπαθε? Πάρ' τον από τα μάτια. Τι έπαθε? Δεν ξέρω. Πάνε Μέρη, πάνε λίγο στη Μέρη. Εδώ Μέρη. Πάρε τη στερπαντίνο σου παρακαλώ. Και βραζιλιάνο. Με κάνει φέρο. Περνάς καλά. Εσείς τι είστε τιμένοι? Δεν μου λες τα μάτια σου, τι έπαθαν εσένα? Βγήκανα, από πού βγήκανα παιδί? Δεν ξέρω. Περνάτε καλά? Από πανικός. Πανικός γίνεται. Μέρη, πάρε τα παιδιά εδώ, σταμάτε τους. και σαν δυο ξένια στα Από πού παιδιά είμαστε? Από πού είμαστε? φύγουμε για αλλού. Πάμε όλοι μαζί. Έλα, όλοι μαζί, πάμε. Με πιλότο την Έλα. καρδιά Έλα, να το βρούμε δεύτερο ένα καλά, σπίτι καλύτερο ήταν. κάποιου χρυσού γυαλού. Ναι, αλλά το δεύτερο χόρευε όλοι μαζί. Το δεύτερο χόρευαν πιο πολύ. Για πάμε. Σάβα. Καβαλέρος μου κι όταν Έλα. αρχίσει ο έρωτας μου για σένα θα αρχίσουν οι μαράκες ρυθμό να Έτσι. δείνουνε. Ποιο είπαμε ότι είναι το δεύτερο? Όμως σβήνουνε κι όλα χώρος να Α, το γίνουνε τέταρτο, θα ναι. λες. Πάμε. Το τέταρτο γυμνάσιο, έτσι. Το βραζιλέρο Τέταρτο γυμνάσιο. Έτσι. μου δίνει στυλ και βραζιλιάνο με κάνει φέρο αυτό το μάμπο απ' την Βραζίλ. Είσαι βρε Μιχάλη. Άστηκα στο ίσωμα. Στο παιδόφιλο. Το τέταρτο ήταν αυτό. Το τέταρτο. Τους είπα ότι το δεύτερο φώναζε πιο πολύ. Για πάμε εδώ. Στοπ. Πιερίδων Μουσών. Ποιος είναι? Για πέστε μας. Έλα λίγο Σάβα, έλα λίγο Σάβα. Το άρμα του ψυχιατρίου είναι εμπνευσμένο από τις 9 πιερίδες μουσες και συμβολίζει τη μετάλλαξη του ψυχιατρικού νοσοκομείου Πέτρας του Λίπου σε πρότυπο δίκτυο υπηρεσιών ψυχικής υγείας. Οι ξενώνες στο οικοτροφείο και τα διαμερίσματα
έχουν τα ονόματα των μουσών. Οι μουσες ήταν προστάτηδες των τεχνών. Οι τέχνες επιδρούν θεραπευτικά στην ψυχική υγεία. Χρόνια πολλά και καλές απόκριες. Χρόνια πολλά, καλές απόκριες. Να είστε καλά. Πάμε, προχωράμε, γίνεται το χαμός. Πάμε. Σάβα! Έλα! Έκτο δημοτικό σχολείο. Τι είστε ντυμένες εδώ, τι είστε ντυμένοι. Σάβα! Όχι, εδώ μην καθυστερείτε εδώ τον κόσμο πάνω. Δεν θα φύγει κανείς. Ποιοι είμαστε εδώ? Δαβισένα! Δαβισένα. Από ποιο σύλλογο? Από ποιο έπαιξε, από κάποιο σύλλογο? Δαβισένα είπαμε! Δαβισένα. Είσαι ντυμένος. Τι, Είσαι ντυμένος. αστυνόμος. Πάτσος. Πω. Περίμενε. Θέλω ένα δυνατό. Από το σχολείο σας ποιο σχολείο κομμέντου είστε? Μήπως φταίει η νύχτα, μήπως το φιλί που κάναν το βλέμμα σου να είναι φυλακή. Πες μου, Πάμε. Πού είμαστε? τώρα που θα πας, Εκεί στην κάμερα. τώρα που Στην με κάμερα. άφησες Πάμε. πίσω θα γυρνάς πυρετός. Μοιάζεις σαν Θεός, Πού είσαι ρε Μερούλα? αρχισόρος. Κέρναμε και πάρε μ' αγκαλιά. Χορεύω μάμπο αέα, και μ' ανεβάζεις. Χορεύω μάμπο αέα, που μ' αγαπάς. Μάμπο αέα. Πάμε. Με ρυθμό. Έτσι. Μάμπο αέα. Έλα εδώ ρε παιδί. Γίνεται ένας χαμός εκεί γι' αυτό. Νύχτα μην Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. το πρωί. Θάλασσα ο έρωτας. Έχω φάει χαρτί. Έχω φάει κοπεντί. Γεια. Τώρα που θα πας, τώρα που μ' αγάπησες πίσω Καλή, θα θα σε γυρνάς μεταμορφώσεις σε μυρμήγκη, πυρετός. κανόνισε. Μοιάζεις σαν Θεός. Δεν με μεταμορφώνεις στον Ωνάση, λέω εγώ καλύτερα. Κέρναμε και πάρε μ' Κράτα και αυτό. αγκαλιά. Κρατάω τα μαλλιά μου. Χορεύω μάμπο αέα, και μ' ανεβάζεις.
Είπαμε καρναβάλι εδώ στην Κατερίνη. Το έκτο καρναβάλι εδώ στην Κατερίνη 2006. Ξεπερνάει τους 15.000 κόσμο. Ελάτε, γίνεται ο χαμός. Ελάτε. Όπως βλέπουμε και τα καταστήματα συμμετάσχουν εδώ στο καρναβάλι. Το Μεζεδοπολείο Ταβέρνα, το σαν μέλη λέει. Έλα. Έκτο δημοτικό σχολείο. Α, το έκτο είστε εσείς. Έκτο, ναι. Γεια σας, τι κάνετε? Περνάτε καλά? Είστε ντυμένοι? Το τέρας που είναι? Το τέρας που είναι? Εσύ είσαι πεντάμορφη. Ωπα. Ναι, θα σε κλέψει, θέλεις. Και πού να πάμε. Ψάχνω το τέρας. Οπ. Θα σας πω κάτι, πάρτε αυτό, το ίδιο κάνει. Το ίδιο Για κάνει. μένα μη είπε. Λοιπόν, επειδή η Μέρη με είπε ότι είμαι τέρας. Με είπε... Σηκωθούμε όλοι. Για περούκα. Τρουμπάκι μου, πού δεν... Το τρουμπάκι μας. Λοιπόν, πάμε λίγο στον Δήμαρχο, το πετάξιμο του παιδί. Ναι, δώσανε εντολή. Πάμε, Μέρη. Μια μάτια καθρέφτης κουράγισε. Ποιος χορεύει και ποιος δεν άγγιξε. Το καπνό που μέσα να βάγισε. Στο τρελό το πάρτι που άρχισε. Ποιος χορεύει και ποιος δεν άγγιξε. Τις σκιές που κι εγώ δεν χάνομαι. Σ' αγαπώ, μα δεν σε αισθάνομαι. Μιχάλη, πού θα τα πετάξεις αυτά? Τώρα, Περίμενε. παίρνεις. Να πάρω κι εγώ. Λίγα. Λίγα. Έλα. Έλα στον Δήμαρχο. Δήμαρχε, καλά περνάμε. Βέβαια, δεν γίνεται τώρα ο Δήμαρχος χωρίς το παιδί. Άλλα έχουμε, δεν έχουμε. Τον έκανες τον άνθρωπο. Κύριε Παπαγεωργίου, πρέπει να σας δείξω λίγα κομβετή. Δεν γίνεται να μην έχετε κομβετή. Ήρθατε στα καναβάλα της Κατερίνης και να μην έχετε κομβετή. Δώστε μου λίγα. Πού είναι? Έλα. Α, εγώ θέλω τα ψηλά. Από τα ψηλά θέλω. Έχω σκάσει. Έσκασα. Ένας με είπε, έχω σκηνή να σε θέσω. Πού είναι? Πάμε, Μέρη. Να πάρουμε από ένα κομφετί. Να μας δώσουν αν θέλουν. Πέστε κυρία Ηλιάδου να μας φέρουν οι ίδιοι, δεν μπορούμε να τους βρούμε. Τι κακός που είσαι. Τι κακός. Θέλουμε να μας φέρετε κομβετή να έχουμε. Από τα ψηλά όμως, από τα ψηλά. Και σερπαντίνες. Όπα. Τι είναι εδώ η μπανάνα? Μεκανόφωτο. Από πού είναι αυτό? Άνω Άγιο Ιάννη. Άγιος Αγιάννης, γεια σας τον Αγιάννη. Προχώρα, έλα. Θα σταματήσεις λίγο εδώ. Έλα. Πάμε λίγο μπροστά. Από πού είστε εσείς? Εγώ είμαι από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα. Μπράβο, η Ελλαδάρα μας. Από τον Αγιάννη είσαι εσύ? Ναι. Μέσα από τον Αγιάννη. Ναι. Τι είσαι ντυμένο? Μάτια. Έλα εδώ. Όχι. Πολύ βιάζεσαι. Θέλω να τους πάρω όλους. Πολύ βιάζεσαι. Όλους θέλω. Σιγά. Τι έγινε? Με πήραν την περούκα. Τι είστε ντυμένοι εσείς, Μιχάλη, τι είναι ντυμένοι? Εσύ τι
Αρκούδα που βλέπεις. Αρκούδα. Άμα βλέπεις αρκούδα, αρκούδα. Δεν βλέπω, αλλά δεν έχω την περούκα μπροστά. Λοιπόν, Αν είναι πού είμαστε? δυνατόν. Από την Ένωση Παντίων Πιερία. Η Ένωση Πεντίων Πιερίας. Η Ένωση εδώ είναι. Έλα, η Ένωση εδώ είναι. Έχετε πρόεδρο. Τον κύριο Παπουτσίνη. Αντιπρόεδρο. Μήπως είναι ο κύριος Ερμίδης. Δεν ξέρουμε. Από η Ένωση Ποντίων εδώ είναι. Μιχάλη. Ναι. Δες εδώ. Ποιος είναι? Μαϊμούνι είσαι. Μαϊμούνι. Από πού είσαι εσύ? Η Ένωση Ποντίων. Περνάς καλά. Μπράβο. Έλα, έλα. Έλα, Τριαβλίδη. Είναι εδώ πέρα η Ένωση. Πρώτα όλα! Η Ένωση και ο Ιππικός Σύλλογος πάντα μπροστά! Ο Ιππικός Σύλλογος εδώ είναι. Σιγά. Πού είναι εσείς? Από το δεύτερο δημοτικό σχολείο. Από. Δεύτερο δημοτικό σχολείο. Α, περάσετε ξανά μπροστά, Έλα. Έλα, περνάτε καλή. We left the city, the pollution, the crowd. The air is clear, ocean's blue, I love that. Πάει ρε. We're happy Τρέλα. for this destination we found. Τελικά If you want this, you can με follow μάτιασες. me. Let's Και όλη την ώρα με πέφτει η περούκα. Η μετάμορφη princess. and let's go. Σοβαρά. Ενά που έχουμε κι εμείς κατακτήσεις. Να τη βγάλω. Παιδιά, ο Τσοχατζόπουλος. Έλα, έλα, ο Τσοχατζόπουλος. Έλατε. Ελάτε εδώ. Έχουμε να κάνουμε καμία δηλώση. Έλα, μωρέ. Τις δημοσκοπήσεις πώς τις βλέπετε? Τις δημοσκοπήσεις. Νέα Δημοκρατία, Νέα Δημοκρατία. Ο Τσοχατζόπουλος είπε Νέα Δημοκρατία είναι μπροστά. Πάνω στην τρέλα μου. Πάνω στην τρέλα μου, πάνω στην αλήθεια. Ήρθε το γράμμα για να κάνω τη θητεία. Ήρθε το γράμμα πως με πήρανε φαντάρο. Κοίτανε σκύβα με τα μάτια μου το χάρο. Ένα σαγίδιο φορτώθηκε στον νόμο μου. Και ένα στρατόπεδο σταμάτησε τον δρόμο μου. Μπήκα στην πύλη από τύχη μες στη φάκα. Έτοιμος για τραγωδία. Ο Ιππικός μας. Πάνω στα νιάτα μου, Ο Ιππικός. απ' τη σκοπιά πυροβολώ τη φαντασία μου. Κάτω από το κράνος έχω πει Έλα, παιδί, έλα. και δυο ορμήλες σταματούν τα βήματά μου. Μέσα στον ουρανό να κοιτάζεις, σε μάτια αληθινό να ταιριάζεις. Σε στον ωκεανό κι αν πουλιάζεις, πριν να αλλάξεις. Πόλεμο να κάνεις τη μοναξιά, άμα δεν τα βρείτε ειρήνη. Από πού είμαστε? Από τον Ιππικό Όμιλο Πιερίας Πάστρα! Από τον Πάστρα? Ναι. Τον Ηρακλή τον Πάστρα? Τον Ηρακλή τον Πάστρα! Δεν ξέρω, κρύφτηκε! Κρύφτηκε. Λιτά Βατούρη τρέπεται! Μήπως έρχεται ο Ιππικός Σύλλογος, ο Όλυμπος γι' αυτό? Ίσως! Φοβάται το συναγωνισμό! Μπορώ να ανέβω?
έχεις φύγει, θέλω να βρεις. Τίποτα δεν έχεις να φοβηθείς. Με τα όνειρά σου για όπλα. Τι είναι? You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other. You're delicious, so capricious. If I find out you don't want me, I'll be vicious. Say you love me, Τυπικός όμιλος Πιερίας. Πολύ χαϊδούρι πέφτει. in your arms forever and I won't forget it. Say you miss Να το me, γατάκι μας, πότε δεν είναι. come and kiss me. Take me up to heaven and you won't regret Από Παναγιώτα, η Παναγιώτα είναι. Πάμε τι ωραίο γατάκι, πάμε, πάμε. Όλα καλά. 15.000 κόσμο εδώ στην Κατερίνη. Γίνεται χαμός. You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other. Από το φυσικό είστε. Κατερίνη. Από πού από το Καβαλάτε άλογο. Κάνε θα πέσεις. Δεν πειράζει. Θα πέσεις. Θα γίνεις ρεζίλη. When I kiss your lips, you know you take me higher. Your addiction, my conviction. You're my passion, my relief, my Πού είμαστε? crucifixion. Πες. Say you love me, and you have me. Εσείς δημοτικό πάτε. In your arms forever, and I won't forget.
Βατερίδη. Μπράβο τη Μακόρνη. Την κάστρωσα. Πότε πρόλαβες? Εγώ έτσι με την καστρώνω εύκολα. Είδες γυναίκα εσύ? Έλα τώρα. Τι είσαι ντυμένη εσύ? Είσαι ντυμένη. Δεν μιλάει εσύ τι είσαι? Πού είστε? Στην Αλβανία. Περνάτε καλά? Ευχαριστούμε. Τι είσαι ντυμένος? Χρόνια πολλά. Τι είσαι ντυμένος? Μίλος, περνάς καλά. Μη μετακώσεις όμως. Κρυμ, δεν θα μας πας. Περνάτε καλά. Από ποιο δημοτικό σχολείο είστε? Περνάτε καλά εσύ? Μακόρνη. Εμείς είμαστε το 11ο Δημοτικό Σχολείο. Οι προτεργάτες, αυτό που είπαμε, όλη η πόλη μία παρέα. Μας κλέψαν το σύνθημα η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε όλους που συντελούν σε αυτό το πανηγύρι. Όλη η πόλη μία παρέα. Να σε ευλογεί. Τη χαρά των παιδιών μας να τη βρούνε αυτοί που διοργανώσαν αυτή την εκδήλωση. Σας αγαπούμε, καλή Σαρακοστή. Ευχαριστούμε πολύ. How can I know what I would do if I was really losing you? When it isn't true, when it isn't true. How can I know how I'd react before I have to face the fact? Τι μέλος έχουμε, το βλέπετε. Τα παιδιά αυτά που πατέρουν να συμμετέχουν από πέρα. Μετά όλοι θα φτιάξουν αυτά τα παιδιά. Μπράβο, πάρα πολύ. Μιλάει ο κόσμος, μιλάει ο κόσμος. Έτσι το γλεντάμε. Λοιπόν, αυτό είναι το στούντιο του Ρουσουλού. Και σήμερα είμαστε λίγο Ρουσουλού. Δεν σε μας το λένε Αντιόχιο, αλλά ακέλβινο. How can I see you miles away? I know too well you're gonna stay. Every night and day, every night and day. You never know just what you've got. You only feel it means a lot when it's gone and lost. If you should go, if you should go, if you should go, if you should go. Το στροφάκι το βγάλαμε την περούκα. Να τη βγάλω κι εγώ. Καρναβάλι 2006. Εδώ στην Κατερίνη περνάμε καταπληκτικά. Πάνω από 15.000 κόσμο εκεί. Μίλα ρε μέρη, μίλα βράχιασα. Τι έγινε, παίζει τίποτα. Τώρα παίζουν πολλά. Τώρα παίζουν πολλά. Πάρα πολλά. Πάρα Από πολλά. ποια άποψη. Από τη διασκέδαση στα καρναβάλια εδώ όλοι μαζί. Βρήκες γυναίκα εσύ, αυτό αρκεί σήμερα. Αυτό είναι... Δεν βρήκες γυναίκα τι Α, κάνεις. λοιπόν, 2 μέρες έμαθα ότι ξενύχτησες καλά, Εντάξει, δεν έχει καμιά σχέση με το σημερινό. Όχι, δεν έχει.
Πάρε μάτι. Τρελόπουλος. Έσκασα. Έλα Σάβα. Μήμα νεολαίος. Πολιτιστικούς συλλόγους του Τροπικού Σταθμού. Περνάμε καλά. Πολύ καλά! Χορεύουμε. Με τους ρυθμούς. Έτσι. Σάμπα. Σάμπα! Πάμε όλοι δυνατά. Τρίτο δημοτικό σχολείο, η γρήπη των πτηνών. Κόπουλα, η γρήπη των πτηνών. Περνάτε καλά. Πάμε και εδώ στο μικρό το κοτοπουλάκι. Είσαι ντυμένο κοτοπουλάκι μικρούλι. Περνάς καλά. Η γρήπη των πτηνών είναι εδώ. Δεν θα όμως τίποτα. Τρώμε κοτόπουλα. Ευχαριστούμε πολύ. Η γρήπη των πτηνών. Όχι, εμείς είμαστε καθαρά πτηνά. Δεν έχουμε εμβολιαστεί, ελεγχόμαστε και τώρα προσέχουμε μην περάσει κανένα φυσικό από πάνω και τα αποφεύγουμε. Να σκουτσουλήσει. Να σκουτσουλήσει και κολλήσουμε τίποτα. Αλλά είναι μόνο για τα αποδηλωτικά, δεν είναι για τα πτηνά, τα περιφραγμένα και τα ελεγχόμενα. Περιφραγμένα.
take me to? Funky town. Won't you take me to? Funky town. Won't you take me to? Funky town. Won't you take me to? Funky town. Τώρα, τι είστε εσείς? Αχ, μωρέ, τι αρχέ. Τι τρέχει έτσι αυτός, ρε. Καμάτα λίγο. Είσαστε αρχές ελληνικές. Με κουρέστε έτσι χαριτωμένα. Αχ, καλά. Έλα. Να το... Α. Εδώ είμαστε. Σιγά. Όπως τι κοριτσάρες είναι αυτές, βρε. Κοίτα τι σούπερα. Περούκα. Την περούκα σου, σε παρακαλώ. Βρήκα ευκαιρία τώρα. Από πού είστε εσείς? Πόσα παιδιά είστε? Πάμε καλά. Πάμε όλοι μαζί. With your head up in the sky every day you're walking by. Why don't you ever start looking at me? Stop that game, don't waste your time. Περίμενε, All your dreams Εδώ πάνω. matching mine. No use to play hide and seek, no break. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it. Oh, la, la. Έλα να με βοηθήσεις, Μιχάλη. Let me be your Romeo, your wonder boy, Δεν μπορώ μόνη and μου. your super champ. Πάντα. Let me take you to the Milky Way on a holiday, on a holiday. Follow me, follow. Why don't you follow me? Why don't you follow me? Just come my way, simply kiss me and say, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it. Hands up, baby, hands up. I give my life, give my life, give my life, give my life to be in the book of love. Πάμε. Give my life, give my life, give my life to have some fun. When I go, when I go, when I go, come see my spirit fly. Give my life, give my life, give my Έλα. life, don't say goodbye. Φοβερό καρναβάλι. Μιλάμε για το καλύτερο καρναβάλι. Εδώ της Κατερίνης. Είμαστε, περνάμε καταπληκτικά. Πάμε βόλτα, Μιχάλη. Βόλτα πάμε, Μιχάλη. Ναι, μωρέ, κουραστήκαμε. Κουραστήκαμε. Θα πάμε και εμείς μια βολτίτσα έτσι.
μαζί. Το δέκατο μαζί. Πειραματικό και πειρατικό αμαλάκι το καράβι που μας πάει. Γεια σου γιαγιά. Γεια σας. Τι κάνεις? Τον αυτάω. Του τηγάνι και τραχτέρ. Πότε το πήρες το τραχτέρ? Το δίπλωμα το 1905. 1899. Πότε συγκινηθείς? Το 1850. Μπράβο. Είσαι 200 χρονών δηλαδή. Και βάλε Εσύ τι εκπροσωπείς τώρα? Το Μίλτο. τους πειρατές. Α, τους πειρατές. Μπράβο. Πάμε. Οι πειρατές σου είναι αυτοί. Βρέξε. Έλα Σάβα. Πειρατίνα. Μπράβο πειρατή μου. Στοπ. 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 Από πού είμαστε? Δημοτικό σχολείο. Πάμε. Νάνο. Νάνο. Μπράβο. Δέκατο. Πάμε δέκατο. Οι μάγισσες. Μάγισσες, Αχ, Μικάλη. περιμένετε λίγο οι μάγισσες καλέ. Περιμένετε λίγο. Γιατί φεύγουν οι μάγισσες? Πρέπει να φύγουμε, πρέπει να φύγουμε. Καλά. Θέλω να με κάνετε μάγισσες. Να γίνω ντούρος. Καρναβάλι Κατερίνης. Πάνω από 15.000 κόσμο. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα το καρναβάλι της Κατερίνης. Νάτι, μπροστά μας είναι. Έλα εδώ. Τι είστε ντυμένες εσείς? Ελάτε εδώ. Τι είστε ντυμένες? Τι είστε ντυμένος? Από ποιο σχολείο? Από το πρώτο γυμνάσιο Κατερίνης. Καλά. Αυτό έχει σημασία. Εσύ, έλα εδώ. Οι πειρατές τους κάνε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Εσύ τι είστε ντυμένος? Μάγια. Μάγια. Οι μάγοι είστε. Είναι το πρώτο. Ποιο δημοτικό σχολείο? Τι στο ποιο σχολείο? Περνάτε καλά. Σας αρέσει το καρναβάλι φέτος? Πρώτο γυμνάσιο είναι το καλύτερο. Μπράβο, πρώτο σχολείο μας. Τρίτο δημοτικό σχολείο Κατερίνης. Πού είμαστε? Δεκατρίτο. Μπράβο. Είδατε τι καλά περνάμε εδώ στην Κατερίνη. Ελάτε, περνάμε καταπληκτικά. Εσείς είστε η δασκάλα? Τι είστε? Συνοδός? Τι ωραία συνοδός που είστε, γιατί δεν τη φύγατε? Καλή. Έλα, Τι κάνεις πάλι εκεί τι κάνεις? καμάκι έκανα. Μη δεις γυναίκα. Καμάκι έκανα, τι να κάνω? Μη δεις γυναίκα. Αφού είπαμε είμαι κακός. Βλέπω κουράστηκα. Δεν κουράστηκα. Τι έγινε? Η περούκα με κούραζε. Είναι βαριά, Αυτή η περούκα πρέπει να έχει ψήρες, Είναι μακριά, δεν με βοηθούν τίποτα.
vai você sorrir, vai sonhar. Συνεταιρισμός Φραγκό Κατερίνης και Ιερίας. E o coração Περνάμε καλά. sempre vai tocar. Μπράβο. La la ya, Περνάμε καλά. Μπράβο, έλα Μέρη. Φιλαράκια που είστε εσείς εδώ πέρα. Τι όμορφα φιλαράκια, περνάτε καλά. Σας αρέσει το φετινό καρναβάλι που θα κάνω στο Δήμο μας. Ναι, για να σας τον απορρεύετε όμως. Τι είστε ντυμένα εσείς εδώ, εσύ τι είστε ντυμένος? Ξέρεις να μου πεις είσαι ντυμένος? Τι είσαι ντυμένος και στα μαύρα? Τι είσαι ντυμένος? Εσύ? Εγώ από εκεί της Ασίσι. Πού είστε εσείς? Να περνάτε καλά. I got do, push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing this song. I got to push pineapple, shake the tree. I got to push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got to push pineapple, shake the tree. Τραγικό και ανώφορο. Push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. Μια βολτά. Το Σάββατο. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to Τίποτα με πόνι τον πόνι. Πάνε από λίγο μέχρι πάνω. Πάνω στην άλλη την κάμερα. push pineapple, shake the tree. I got do, push Πάνω, pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere Τι in έγινε? Waikiki. Με πονούν τα πόδια. Selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing this song. I got to push pineapple, shake the tree. I got Κορίτσια, πώς σας push φαίνεται το pineapple, καρναβάλι grind του Δήμου coffee. Κατερίνης? To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing the hula melody. I got to push pineapple, shake the tree. I got to push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. Περνάμε καλά εδώ στην Κατερίνη. Σας είπα. Όσοι δεν χάσατε. Έχω ένα παράπονο. Δεν σε χόρεψα, Ναι, Μιχάλη. Στα μπουζούκια δεν σε χόρεψα προχτές. Μέχρι τις 6 ώρα το πρωί στα μπουζούκια ήμασταν. Ναι, στα τραπέζια που ανέβαινες καλά είσαι. I got to push pineapple, shake the tree. I got to push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees.
και ωραίο. Χαμήλες γυναίκα εσύ. Γιατί εσύ όλους τους άντρες καμάκι τους έκανες όλους. Καλά. Έτερο παρτιό μου. Τι λέγεις. Το κατάβαλο, τη Νέα Βραζίλισσα εδώ, Φρατζιάννα. Πού είμαστε? Είμαστε από το καφέ Έντερον. Μπράβο, καφέ Έντερον. Υπερηφάνεια γυρατιά λέει. Α, υπερήφανα γυρατιά. Αυτό μας θέλετε. Σουτιά δεν φοράς. Έλα, εδώ είμαστε. Πάμε. Έτσι. Άντρες έχει, τι τους φοβάσαι, τους άντρες. Τους φοβάσαι σίγουρα, δεν είναι. Τους φοβάσαι. Κάτι έμαθες τώρα τελευταία. Μόνο στα μπουζούκια. Περνάμε καλά. Εσύ καλά βλέπω. Άρα πάμε στην Κατερίνη πάρα πολύ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Την καμαριέρα τι της κάνεις. Αυτό έχει αυτό. Φοβάται. Ναι, αλλά μετά λες ότι δεν σε χορεύω. Ναι ρε παιδί μου, όλες τις καμαριέρες χορεύεις και τις... Ναι, να σε χορέψω σένα τώρα. Τι θέλεις να σε χορέψω. Να σε χορέψω στο ταψί. Εμένα στο ταψί, σε γελάσανε. Και έτσι είπες κι άλλον. Σε γελάσανε. Στην πλάτη ρίχνεις τα μαλλιά, φοράς κορδέλα πισίνια, τα βλεφαρά ζωγραφίστα, στο στήθος φυλαχτά. Σε λένε το κορίτσι του Μάη, μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Σου η αγάπη δεν χωράει.
σ' αγαπώ. Μα δεν μιλάς ποτέ για αγάπη και λες πως συγκούτω. Σε λένε το κορίτσι του Μάη, μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Τώρα λέτε καλά, χαζό εδώ πέρα, άμα έχουμε ανοιχτό το μικρόφωνο, οι κονολίτες με τα λένε καλά, φιλάκια. Λαχνή στα μάτια, φοράς κοντελόνισια, αυλεφάρα γραφίστα, στο στήθος φύλλα. Σε λένε το κορίτσι του Μάη, μα στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Έλα εδώ, Στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Δεν χωράει. Τι να πω ρε Μιχάλη. Πολύ καλά, από την Καστανιά είμαστε. Λοιπόν, θα κάνουμε μια συμφωνία. Όταν μένω Γιατί καλέ. Πού είσαι? Τι συμβολίζεις τώρα, τι είσαι? Μπράβο και το γυμναστήριο Magic. Ποιος τα έδωσε? Να μην σε νοιάζει. Μην πετάει. Μήπως Για να πιάσω λίγο. μήπως το φίλι Τι να πάρω? που κάναν το Έλα, βλέμμα είχαμε και σου καινούργια να κατάκτηση τώρα με τελευταία και πες μου, είσαι όλο χάρο. τώρα που θα πας, τώρα που μ' αγάπησες πίσω θα Ναι, γυρνάς. έχουμε καινούργια κατάκτηση, λέει η Μέρη. Εδώ, εδώ. Ο σάρκης ο χορός, κέρνα με και πάρε μ' αγκαλιά. Ωραία. Χορεύω μάμπο αέα, μάμπο αέα, και μ' Είπαμε. ανεβάζει. Όλους τους άλλους θα πέφτεις την έχεις εγώ. Χορεύω μάμπο αέα, που μ' αγαπάς. Έλα, αέρα, αέρα, εδώ αέρα.
sueño parecido no volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Έρχονται. Y de provisa el viento rápido Πάμε, me ελάτε. llevó. Y me hizo volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Δεν το ξέρεις, θα πρέπει να πας στο γυμναστήριο. Y mientras ya en el mundo sale con el paso de mí. Α, εσύ εκεί παίρνεις, Música dulce tocada solo para mí. Volaré, oh, cantaré. Είδες, όχι που λένε, ξέρω να χορεύω εγώ. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó. Y me hizo ir a volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó. Y me eché a volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu. Πλησιάζουν κάτι χανουμάκια. Πού είναι ο Μιχάλης? Μιχάλη, χανουμάκια. Χανουμάκια, Μιχάλη. Νερό θες. Οικολογική ομάδα. Παναθηναϊκάρα! Πανάτα, πανάτα! Παοξίδες, ρε. Πάω, πάω! Πάω, πάω, ναι! Ξανά. Νάκη παραλία. Έλα. Περνάμε καλά. Καλά, πολύ καλά. Από πού είμαστε? Παραλία! Μπράβο. Νάκη το τρενάκι.
να κάνω, βρε. Κάτι πρέπει να κάνω. Έχεις αδυναμία Λοιπόν, στο γυναικείο φύλλο. τελευταίο είναι το τρενάκι. Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας! Εγώ είμαι ο Νίκος. Να το στείλω στην τηλεόραση. Μπράβο! Και το χρόνο καλύτερα, Λοιπόν, έλα Μερούλα. Τελικά, το καρναβάλι της Κατερίνης είναι πολύ καλύτερο από κάτι άλλα καρναβάλια τα οποία γίνονται. Βεβαίως, και είναι και κάθε χρόνο είπαμε και καλύτερο γίνεται. Από ό,τι είδαμε με το μάτι ξεπέρασε τους 18.000 κόσμο. Λέγαμε ότι ήταν 15.000 κόσμο, αλλά είναι πολύ παραπάνω ήταν. Ο Δήμος Κατερίνης έκανε ό,τι καλύτερο. Τα συγχαρητήρια σε όλους, σε όσους διοργάνωσαν αυτό το υπέροχο καρναβάλι. Μπράβο και το χρόνο καλύτερα. Μπράβο Μιχάλη. Μπράβο Μερούλα. Το καρναβάλι του Δήμου Κατερίνης δεν θα μπορούσε να κλείσει παρά με τον Δήμαρχο Κατερίνης, τον κύριο Μυρίδη. Κύριε Μυρίδη, πώς είναι το Παρέλαση καρναβάλι? τελείωσε. Το καρναβάλι δεν τελείωσε ακόμη. Έχουμε δρόμο Παρέλαση. ακόμη. Πώς Νομίζω είναι? ήταν υπέροχα, πολύ μεγάλη συμμετοχή, πάρα πολύ καλός καιρός. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχαν, τους συλλόγους, μεμονωμένα άτομα. Θέλω να ευχαριστήσω την Ερμής Τηλεόραση γιατί όλα τα χρόνια μας στηρίζει σαν χωρικός επικοινωνίας και βέβαια και εσάς τους δημοσιογράφους που αντέχετε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Σήμερα είναι η κορύφωση, αλλά όλο αυτό το χρονικό διάστημα έγινε μια κάποια δουλειά από κάποιους ανθρώπους. Μπροστά στην κάμερα είναι κάποιοι, αλλά πίσω από την κάμερα είναι και άλλοι. Αυτούς πρέπει να ευχαριστήσουμε και βέβαια όλο τον κόσμο που αγκάλιασε αυτόν τον θεσμό, του έδωσε δύναμη και κάθε χρόνο μπορούμε να τον επεκτείνουμε, να τον κάνουμε καλύτερο, να τον κάνουμε πιο ορατό, όχι μόνο στην Κατερίνη και στην Πειραιά, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Εμείς δεν θέλουμε να ξεπεράσουμε την Πάτρα, το Ρίο, αλλά νομίζουμε ότι και εμείς δικαιούμαστε. Το αξίζουν οι πολίτες μας, συμμετέχουν σε τέτοιες δράσεις και όσο πραγματικά συμμετέχουν και όσο το δυναμώνουν δεν ξέρουμε πού θα φτάσει. Απλά βάζουμε τις βάσεις, συμμετέχουν τα παιδιά και αυτά είναι που θα αναδείξουν στο μέλλον όλες αυτές τις προσπάθειες. Και συνεχίζουμε και το απόγευμα και το βράδυ. Και το απόγευμα και το βράδυ και αύριο. Αύριο στην Ολυμπιακή Ακτή με το πέταγμα του αετού, με τη μουσική, με το χορό, με τα εδέσματα για να ξεκινήσουμε τη Σαρακοστή για να δούμε και το Πάσχα πλέον τις άλλες εκδηλώσεις οι οποίες πραγματικά μας βάζουν σε μια άλλη κατάνοιξη, σε μια άλλη διαδικασία. Σήμερα γιορτάζουμε, από αύριο όμως θα πρέπει να ψάξουμε και λίγο τον εαυτό μας βαθύτερα. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία για να έχουμε την αποκορύφωση με την Ανάσταση, που εκεί πραγματικά βγαίνει όλη η αγάπη μας για τον άνθρωπο, όλη η κοινωνική αλληλεγγύη, όλη η συνοχή, όλο αυτό που ψάχνουμε για το μέλλον. Αυτό είναι νομίζω η βάση για να δημιουργήσουμε μια υγιή κοινωνία, μια κοινωνία με αρμονία. Δήμαρχε, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.